Αποκαλύπτει στο Star και μια συνεργασία έκπληξη. Οκ, χαλαρά τώρα. Αν αναρωτιέστε τι σχέση μπορεί να έχουν οι Guns N' Roses με την Νατάλια, η απάντηση είναι απλή. Ένα από τα μεγαλύτερα ροκ συγκροτήματα της διεθνούς σκηνής δεν αποκλείεται να συνεργαστεί μαζί της. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Εδώ και λίγες εβδομάδες η Νατάλια βρίσκεται στην Τουρκία, προωθώντας το καινούργιο της CD. Μάλιστα περιέχει 8 τραγούδια τουρκικά και 5 ελληνικά. Αυτή του ιδιορυθμία το έχει κάνει πολύ δημοφιλές. Στην αρχή ήθελε πολλή δουλειά. Ασχολήθηκα πολύ μαζί της με τη γλώσσα, με το περιβάλλον, με την νοοτροπία, και όταν βλέπει ο κόσμος ότι κάνεις μια προσπάθεια, σε αγαπάνε ακόμα πιο πολύ. Στο πάρτι που διοργάνωσαν οι υπεύθυνοι της δισκογραφικής εταιρείας για τους Guns N' Roses με αφορμή την συναυλία τους στην γείτονα χώρα, η Νατάλια φυσικά ήταν καλεσμένη. Και έτσι ξεκίνησαν όλα, όπως εξομολογείται άλλωστε και στο περιοδικό OK. Βρέθηκα στο πάρτι για τους Guns N' Roses, όπου ήμουν ούτως ή άλλως καλεσμένη. Καθόμουν πολύ κοντά στον Άξελ, αλλά δεν του έδινε σημασία γιατί είχαν πέσει πάνω του όλες οι γυναίκες του μαγαζιού. Και επίσης γιατί δεν μου αρέσει ως άντρας. Πονάει. Η Νατάλια που κινείται μεταξύ Ελλάδας, Ευρώπης και Τουρκίας ότι την συγκινούν τα ταξίδια πολύ. Γι' αυτό και όπως λέει δεν μένει ποτέ σε ένα τόπο για πολύ καιρό. Μου αρέσει γενικά να ταξιδεύω πολύ και δεν μου αρέσει να μένω σε έναν τόπο πάνω από 6,5-7 μήνες. Ταξιδεύω. Μου αρέσει να παίρνω από διάφορα μέρη. Όταν πάω στη Νέα Υόρκη, όταν πάω στο Λονδίνο, παίρνω διάφορα στοιχεία και τα βάζω στη μουσική. Με βοηθάει σαν... Εντάξει, το έσωσες μέσα, το κόλλησες. Εντάξει. Το ταξίδι της λοιπόν στο Λονδίνο λίγες ημέρες αργότερα... Αυτό τώρα θα πριστεί. Αργότερα μπορεί να βάλεις πιο κοντό. Και το αποτέλεσμα ήταν ό,τι καλύτερο. Θα το σπρώξεις μπροστά.